Σαν βλέπω στα ματάκια σου σκιές, παίρνω ανάποδες. Δεν ξέρω τι κάνω. Μ' αγγίζεις και θανάσι με στυλιές. Του σου οι απειλές, πεθαίνω τα χάνω. Thank you.
Αγαπητοί φίλοι στην Ελλάδα, γεια σας και χρόνια πολλά. Θα παρακολουθήσετε σε λίγο ένα πρόγραμμα που φιλοξενεί την Ορχήστρα Εγχόρδων του Σταύρου Παπαντονίου και την Ορχήστρα Εγχόρδων του Θέμη Χριστοδούλου. Στις 8.30 όπως πάντα έχουμε τις ειδήσεις και στη συνέχεια θα δείτε το πρώτο από μια σειρά ντοκιμαντέρ παραγωγής του ΡΙΚ με τίτλο «Εκκλησία Κύπρου 2.000 χρόνια, ιστορία και πολιτισμός». Μια σειρά που καλύπτει την εκκλησιαστική δράση από τον πρώτο μετά Χριστό αιώνα, δηλαδή από την εποχή των Αποστόλων Βαρνάβα και Παύλου, μέχρι τις μέρες μας. Το κείμενο «Η έρευνα και οι συνεντεύξεις» είναι του Κλειδίδη και η σκηνοθεσία του Ανδρέα Κωνσταντινίδη, χορηγός «Η Ιερά Μονή Κύκου». Από τα αρχεία του ΡΙΚ θα παρακολουθήσετε μετά το τέταρτο επεισόδιο της σειράς «In the Gerous Φτάσαμε», μια παραγωγή του ΡΙΚ που γυρίστηκε το 1985 σε σκηνοθεσία Μαρία Σαβραμίδου. Στη σειρά πρωταγωνιστούν η Νανά Γεωργίου, Έλλη Κυριακίδου, Πόπη Αβραάμ, Χρύσανθος Χρυσάνθου, Ελένη Καούλα και Ανδρέας Τσουρής. Η εκπομπή μας θα ολοκληρωθεί με το πρόγραμμα «Ευχάριστο Σαββατόβραδο». Η εξαιτία αναλαμβάνει η Ελλάδα για αποτροπή ένταξης των Σκοπίων στα Ηνωμένα Έθνη με το όνομα Μακεδονία. Σλομπόσεβιτς, λάθος ο πόλεμος στη Βοσνία. Πρόταση για κατάπαυση του πυρός και διαπραγματεύσεις μουσουλμάνων, Κροατών και Σέρβων. Νότιος Λίβανος, δραματικές διαστάσεις στο θέμα των Παλαιστινίων. Απεσταλμένος του ΟΗΕ στον και σύνοδος της Αραβικής Κοινοβουλευτικής Συνέλευσης. Σομαλία, ολοκληρώνεται η πρώτη φάση της επιχείρησης «Αναπτέρωση της Ελπίδας». Καλησπέρα σας. Η κυβέρνηση της αναλαμβάνει έντονη διπλωματική εκστρατεία για να αποτρέψει ένταξη των Σκοπίων στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών με την ονομασία Μακεδονία. Οι διπλωματικές προσπάθειες της Ελλάδας αναλαμβάνονται καθώς συσσωρεύονται τα νέφη επέκτασης του πολέμου στα Βαλκάνια. Ο Υπουργός Εξωτερικών Μιχάλης Παπακωνσταντίνου μεταβαίνει στη Νέα Υόρκη το πρώτο 15ήμερο του Ιανουαρίου, ενώ ο Υφυπουργός Εξωτερικών Βίρον Πολίδωρας άρχισε διαφωτιστική περιοδία στο Πακιστάν, την Κίνα και την Ιαπωνία. Παράλληλα, αποστέλλονται προσωπικά μηνύματα του Πρωθυπουργού σε ηγέτες πολλών χωρών. Οι προσπάθειες της Ελλάδας επικεντρώνονται στην εξασφάλιση της αποχής των Ηνωμένων Πολιτειών, της Βρετανίας και της Γαλλίας κατά την ψηφοφορία που θα γίνει για των Σκοπίων. Ο κύριος Παπακωνσταντίνου δίνει αύριο διάσκεψη τύπου εφόλης της ύλης και όπως μετέδωσε η ελληνική τηλεόραση θα αναφερθεί και στα σενάρια πολέμου στη Σερβία και στην θέση της Ελλάδας. Ο κύριος Παπακωνσταντίνου, σύμφωνα με την ΕΡΤ, θα τονίσει εκματικά ότι η Ελλάδα δεν θα συμμετάσχει σε στρατιωτική επέμβαση στη Σερβία που αποτελεί παραδοσιακό της. Ο πρόεδρος της Σερβίας, Σλόμπονταν Μιλόσεβιτς, πρότεινε άμεση κατάπαυση του πυρός στη Βοσνία Ζεγοβίνη και συνέχιση των ειρηνευτικών συνομιλιών. Η αιματοχή, είπε, είναι λάθος. Σε συνέντευξή του στο CNN μετά την επισημοποίηση της θριαμβευτικής νίκης του στις εκλογές, ο Σλόμπονταν Μιλόσεβιτς ανέφερε ότι οι Σέρβοι, οι Μουσουλμάνοι και οι Κροάτες της Βοσνίας Ερζεγοβίνης πρέπει να αναζητήσουν οι ίδιοι μια διευθέτηση κατά την επιστροφή του στην Αθήνα από την Ήπεθρο, όπου πέρασαν τα Χριστούγεννα.
Άσχημες καιρικές συνθήκες με χιόνια, τσουχτερό κρύο και χαμηλές θερμοκρασίες κάτω από την κανονική για την εποχή επικρατούν τις τελευταίες μέρες και στην Κύπρο. Στην περιοχή του Τρόδου συνεχίζεται η χιονόπτωση. Λόγω των χιονιών, η αστυνομία ανακοίνωσε ότι όλοι οι δρόμοι προς το Τρόδος είναι ανοιχτοί μόνο για οχήματα εφοδιασμένα με αντιολισθητικές αλυσίδες ή με κίνηση και στους τέσσερις τροχούς. Χιόνια πέφτουν από το απόγευμα και στις ορεινές και ημιορεινές περιοχές της Πάφου. Τα χιόνια στην Πάφου έφτασαν μέχρι την κοινότητα Τσάδας. Χιόνια πέφτουν και στην περιοχή Πιτσιλιάς. Η αστυνομία ανακοίνωσε επίσης ότι λόγω των χιονιών οι δρόμοι στις ημιορεινές περιοχές της Πάφου από την Τσάδα μέχρι την πόλη Χρυσοχούς καθώς και στην περιοχή Πιτσιλιάς είναι ολισθηροί και οι οδηγοί καλούνται να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί. Η μετεωρολογική υπηρεσία προβλέπει ότι οι χιόνια και βροχές πιθανόν να πέσουν και αύριο. Τη Δευτέρα ο καιρός θα είναι αίθριος, ενώ την Τρίτη αναμένονται αυξημένες νεφώσεις, βροχές και χιόνια. Ωστόσο, η θερμοκρασία θα σημειώσει σταδιακά αισθητή άνοδο. Απόψε θα υπάρχουν παροδικές νεφώσεις. Τα ορεινά πιθανόν να χιονίσει. Οι άνεμοι θα πνέουν από βόρειες κατευθύνσεις, ασθενείς και η θάλασσα θα είναι λίγο ταραγμένη. Η θερμοκρασία θα πέσει στον αιμό και σε πολλές περιοχές θα σχηματιστεί παγετός. Αύριο ο καιρός θα είναι μερικώς συνεφιασμένος και πιθανόν να πέσουν και πάλι λίγα χιόνια στα ορεινά καθώς και ελαφρές μεμονωμένες βροχές. Οι άνεμοι θα πνέουν και πάλι από βόρειες κατευθύνσεις, ασθενείς έως μέτρη και η θάλασσα θα είναι λίγο ταραγμένη. Η θερμοκρασία θα είναι 9 βαθμοί στο εσωτερικό και γύρω στους 13 στα παράλια. Η θερμοκρασία σήμερα, Λευκοσία πιο ψηλή 8 και πιο χαμηλή 0, Λεμεσός 12 με 1, Λάρνακα 11 με 1, Πάφος 12 με 1 και Πρόδρομος 3 κάτω από το 0 με 7 κάτω από το 0. Το ύψος των χιονιών στην κορυφή του Ολύμπου είναι 30 εκατοστά του μέτρου και στην πλατεία Τρόδους. Και με την πρόγνωση για τον καιρό φτάσαμε στο τέλος του δελτίου ειδήσεων των 8.30. Νεότερες ειδήσεις στις 11. Καλό σας βράδυ. Παρακολουθήστε τώρα το πρώτο από μια σειρά νέα ντοκιμαντέρ με τίτλο «Εκκλησία Κύπρου, χιλιάδες χρόνια, ιστορία και πολιτισμός», που καλύπτουν την εκκλησιαστική δράση από τον πρώτο μετά Χριστό αιώνα, δηλαδή από την εποχή των Αποστόλων Βαρνάβα και Παύλου μέχρι τις μέρες μας. Η πρώτη ταινία που θα δείτε τώρα καλύπτει τους πρώτους χριστιανικούς αιώνες της θεμελίωσης του χριστιανισμού στην Κύπρο, τα αρχαία οικοδομήματα και μορφές Αγίων που μαρτυρούν την αρχαία καταγωγή και αποστολική φυσιογνωμία της Εκκλησίας της Κύπρου. Κείμενο έρευνα συνεντεύξεις Κλήτος Ιωαννίδης. Σκηνοθεσία Ανδρέας Κωνσταντινίδης. Χορηγός Ιερά Μονή Κύκογη ΡΙΚ. Ιδιαίτερες ευχαριστίες οφείλονται στον κύριο Αθανάσιο Παπαγεωργίου, πρώην διευθυντή του Τμήματος Αρχαιοτήτων, που κάλυψε σε εκτενείς συνεντεύξεις την εκκλησιαστική τέχνη και πολιτισμό. Century of Trinitron technology has gone into making the sights and sounds of the Kirara Basso. It's a Sony. Που κανείς δεν μπορεί να φάει μόνο ένα. Κορίνα chips. Κανείς δεν μπορεί να φάει μόνο ένα. Η Τράπεζα Κύπρου σας εύχεται καλές γιορτές. Τα παιδιά παίζουν, χρειάζονται πολλή ενέργεια.
Για να τους αναπληρώσετε τις δυνάμεις που σπαταλούν, δώστε τους γάλα βλάχας. Μια ευχάριστη πηγή ενέργειας. Και τα παιδιά πάντα το θέλουν. Γάλα βλάχας, γάλα βλάχας, γάλα βλάχας. Γάλα βλάχας. Εγγυημένο από την Εστλέ. Is everybody ready now? Okay, here we go. Singing in the kitchen, all together now. Singing in the kitchen, everybody. Singing in the kitchen, banging on pots and pans. Mama and daddy. Singing in the kitchen, baby laughing. Singing in the kitchen, all the kids. Singing in the kitchen, banging on the pots. Και εδώ φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής μας. Η αυριανή μας εκπομπή θα αρχίσει στις 8 με το παιδικό πρόγραμμα «Γεια σας φιλαράκια». Στις 8.30 θα δείτε τις ειδήσεις και στη συνέχεια ένα πρόγραμμα με τίτλο «Έθιμα και του 12ήμερου». Η σκηνοθεσία είναι του Νέαρχου Γεωργιάδη. Από την εκπομπή «Ο κόσμος της Κύπρου» θα δείτε μετά το δεύτερο ντοκιμαντέρ της σειράς «Εκκλησία Κύπρου, 2000 χρόνια ιστορία και πολιτισμός». Το πρόγραμμα αυτό καλύπτει τα Βυζαντινά. Σκηνοθεσία Ανδρέα Κωνσταντινίδη. Από την Κύπρο, καλό σας βράδυ και χρόνια πολλά.